σας βρε παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Λοιπόν, όπως βλέπετε είμαι βαμμένη και σήμερα είμαι και με τα ρούχα του σπιτιού μου, καθώς σήμερα θα δούμε την ρουτίνα που ακολουθώ όταν ξεβάφομαι, που αυτό συνήθως συμβαίνει το βράδυ, και τι ακολουθώ μετά το ντεμακιγιάζ. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε και θα σας πάρω μαζί μου σε κάθε βήμα. Με το ντεμακιγιάζ χρησιμοποιώ αυτά εδώ τη Septona για να πάρω λίγο τα πολλά. Δεν είναι αυτό το κανονικό μου ντεμακιγιάζ. Συνήθως χρησιμοποιώ μισελέρ νεράκι, αλλά τώρα μου τελείωσε και αμέλησα να πάρω. Οπότε με απαλές κινήσεις παίρνω τα πολλά, δεν έχω βαρύ μακιγιάζ, δηλαδή ίσα που έχω βάλει μάσκαρα, ίσα που έχω βάλει make-up, οπότε όπως καταλαβαίνετε δεν έχω κάνει κάτι πάρα πολύ έντονο και εδώ κάπου γίνομαι κλόουν. Απλά παίρνω τα περιτά, τα πολλά όπως σας είπα. Γενικότερα δεν θεωρώ ότι το μαντιλάκι ξεβάφει, είναι μια γρήγορη λύση. Εγώ όσο και αργά να γυρίσω στο σπίτι, όσο κουρασμένη και να είμαι, πάντα θα ακολουθήσω τη ρουτίνα μου. Και αφού λοιπόν πήρα τα πολλά, τώρα θα προχωρήσω στην ρουτίνα μου. Θα χρησιμοποιήσω από La Roche-Posay το L'Oréal. Είναι για sensitive skin, αυτό μου το έχει προτείνει η δερματολόγος μου. Είναι νεράκι που αν το κουνήσεις γίνεται αφρός. Θα βρέξω λίγο το πρόσωπό μου. Και αφού το έχουμε κουνήσει, βάζω μία ποσότητα εδώ. Τα πάω και στα δύο χέρια. Και αυτό που κάνω είναι κυκλικές κινήσεις. Καλά, θα γίνω μουσκεμα εγώ τώρα, αλλά εσάς μη σας πειράζει. Συνήθως μετά το ντεμακιγιάζ χρησιμοποιώ κάποια μάσκα, ειδικά αν νιώθω ότι το δέρμα μου είναι αφυδατωμένο. Και πήρα αυτή εδώ, είναι από κορεάτικη σειρά, φαίνεται κιόλας, λέει Capsule Vitamin Mask Pack. Δεν ξέρω ακριβώς μέσα αν είναι πανάκι ή απλά την απλώνεις, θα το δούμε μαζί. Λοιπόν, ήθελα να το δοκιμάσω κιόλας μαζί σας. Α, πανάκι είναι. Ωραία. Γιατί δεν το ανέγραφε κάπου, γι' αυτό το λέω κι εγώ, μην νομίζετε ότι υστερώ νοημοσύνης. Λοιπόν, να δούμε λίγο τώρα, γιατί και αυτοί οι Κορεάτες το έχουν λίγο περίεργο. Α, κατάλαβα πως πάει το άθλημα. Λοιπόν, έχει δύο όψεις. Μυρίζει λεμόνι. Έχει κιόλας μέσα. Και τώρα από ό,τι έχω καταλάβει πρέπει να βγάλουμε αυτό εδώ με τις τρυπούλες. Αν το καταφέρουμε και εγώ και λίγο αδέξια. Ωραία.
Τώρα μένουμε πίσω μέσα στον νηπτήρα, τέλειο. Εγώ παιδιά δεν το κατέχω καθόλου το άθλημα με το πώς να τοποθετώ σωστά τις μάσκες αυτές. Αλλά δεν πειράζει, είναι πιο γρήγορες βασικά. Πιο γρήγορες, μπορείς να κάνεις και δουλίτσες, τα πάντα. Τώρα θα περιμένουμε ένα 20 λεπτό που λέει και στο χαρτί, αλλά να δούμε τι γράφει εδώ πίσω. Λοιπόν, είναι με βιταμίνη C για λάμψη, έχει εκχύλισμα φρούτων δέντρων που περιέχουν βιταμίνη C και βοηθάει στην ενίσχυση της λάμψης του δέρματος. Α, ωραία. Τέλεια. Μας δίνει και τη χρήση μετά την αφαίρεση της μάσκας, να τα μπονάρουμε απαλά και να αφήσουμε να απορροφήσουν, να απορροφήσει το δέρμα ό,τι έχει απομείνει από όλο αυτό που έχει μέσα. Γενικότερα η κορεάτικη skincare, το κορεάτικο skincare έχει μπει για τα καλά στη ρουτίνα πολλών ανθρώπων. Εντάξει, να πούμε ότι οι Κορεάτισσες γενικά και στην Ιαπωνία και στην Κορέα, γενικά στην Ασία, προσέχουν πάρα πολύ τον εαυτό τους. Δεν είναι ότι... Δηλαδή μπορεί να δεις μια κυρία έξω 70 χρονών και να μην σου φαίνεται για 70 χρονών. Ας πούμε, εντάξει, είναι και το DNA τους τέτοιο, αλλά έχει γίνει ένας χαμούλης. 20 λεπτά, αφαιρώ. Τσακ, την αφήνω εδώ στην άκρη. Λοιπόν, και τώρα θα κάνω ένα ελαφρύ μασαζάκι. Όση ώρα την φορούσα τη μάσκα ένιωθα ενυδάτωση και δροσιά. Ένιωθα ότι κάτι γίνεται στο δέρμα μου. Οπότε τώρα θα κάνω αυτό το ελαφρύ μασάζ και θα το αφήσω να απορροφηθεί, όπως έλεγε, στην επιδερμίδα. Νιώθω, η αλήθεια είναι έτσι, μια απαλότητα, αλλά είναι μια πρώτη εφαρμογή, δεν είναι ότι την χρησιμοποιώ συνέχεια αυτή την εταιρεία για να σας πω, αλλά περνάμε το λιμουδάκι προς το πάνω πάντα, ανωδικές κινήσεις. Και η μάλαξη είναι ένας τρόπος για να απορροφηθεί πιο γρήγορα και καλύτερα ένα προϊόν. Και εδώ στα κόκκαλα του φρυδιού μας έχει αρχίσει να απορροφάται ήδη. Πάρα πολύ ωραία, και εδώ στις άκρες προς τα αυτιά, προς το πίσω στον αυχένα. Δεν πιέζουμε ποτέ εδώ. Και τώρα κάνουμε δακτυλοπιέσεις. Εγώ συνήθως όταν η εταιρεία προτείνει να αφήσουμε τα υπολείμματα της μάσκας να απορροφηθούν από την επιδερμίδα, κάνω τότε την μάλαξή μου και μετά απλά στο σέρουμ κάνω εν το βάθη κινήσεις. Κοιτάζω τον καθρέφτη για να βλέπω τι κάνω. Απλά κάνω, όπως είπα, εν το βάθη κινήσεις για να εισχωρήσει και το σέρουμ πιο καλά στην επιδερμίδα. Και αφού λοιπόν έχει απορροφηθεί πάρα πολύ καλά το υπόλοιμα της μάσκας, πάρα πολύ ωραία, θα περάσω
αγοράσω στον ορό με Vitamin C από Natura Siberica. Με τις πιπέτες ποτέ δεν τα πήγαινα καλά. Ποτέ όμως. Τώρα το κατάφερα. Και αφού λοιπόν κάνουμε πολλές κινήσεις πρώτα για να απλώσουμε το σέρουμ, εμένα η αλήθεια είναι ότι το δέρμα μου περνάει μια πάρα πολύ περίεργη φάση. Έχω βγάλει πάρα πολλά σπυράκια. Θεωρώ ότι είναι ψυχολογικοί παράγοντες και το νιώθω αφιδωτωμένο συνέχεια. Φανταστείτε ότι απορροφήθηκε τόσο γρήγορα και το υπόλοιπο από τη μάσκα και το σέρουμ. Νιώθω τόση φρεσκάδα, ανανέωση και ενυδάτωση. Και τώρα θα προχωρήσουμε σε κρέμα ματιών από την CeraVe, η οποία βοηθάει αν έχεις μαύρους κύκλους, που μιλάμε για μένα, όσοι με ξέρετε, ξέρετε γενικά και το πρόβλημα που έχω με τους μαύρους κύκλους, τα μποναριστά και κυκλικές απαλές κινήσεις. Ποτέ μα ποτέ δεν πιέζουμε, δεν πάμε τρίβοντας κάτω από την περιοχή των ματιών, γιατί είναι πολύ ευαίσθητο το δέρμα εκεί. Πάμε πάντα με πάρα πολύ αγάπη και ταμποναριστές απαλές κινήσεις. Εγώ επιμένω και λίγο εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Έχω μείνει πολύ ευχαριστημένη από αυτή την κρέμα και έχω δει διαφορά στους μαύρους κύκλους μου. Η αλήθεια είναι. Ωραία λοιπόν, και αφού απορροφήθηκε και αυτή η κρεμούλα, πάμε στην κρέμα προσώπου που είναι από La Roche-Posay Effaclar Duo, έχει και SPF. Λίγη ποσότητα, δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Δεν ξεχνάμε ποτέ το λαιμό μας. Με απαλές κινήσεις την απλώνουμε και την κρέμα. Όχι εκεί που βάλουμε την κρέμα των ματιών, σε όλο το υπόλοιπο πρόσωπο. Φυσικά το πρωί φοράω και αντιλιακό. Είναι το Aquilius με 50 SPF, εννοείται, πάντα 50 SPF. Κάνουμε και εδώ κινήσεις και δακτυλοπιέσεις. Αυτό κυρίως είναι για χαλάρωση, αλλά και για το προϊόν. Και ξανά πατάμε την κρεμούλα. Δεν ξεχνάμε ποτέ την ενυδάτωση των χιλιών. Εγώ χρησιμοποιώ ένα lip balm από Sense, Hydra Shock λέγεται. Από το σούπερ μάρκετ το πήρα, παιδιά. Πραγματικά ενυδατώνει τα χείλη
και δεν τα ξεραίνει, κρατάει πάρα πολύ ώρα. Έχει αυτή τη φυσική γυαλάδα που εμένα μου αρέσει. Φυσικά όποιος θέλει μπορεί να χρησιμοποιεί και matte lip balm. Οπότε παιδάκια μου γλυκά, αυτή ήταν η ρουτίνα de maquillage και γενικά η βραδινή μου ρουτίνα. Συνήθως βάζω και eye patches, αλλά τώρα μου τελείωσαν, οπότε πρέπει να αγοράσω. Οπότε χαρήκα πάρα πολύ που σας είχα μαζί μου για ακόμη ένα βίντεο. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Φιλιά πολλά!